δεν θέλω να πάρω το πούλους. Πολύ ωραία η εταιρεία. Όλους. Πίνουμε τις φραπές. Κάνω αυτό, μιας και μόνο μτώχος. Ούτε από εδώ πέρα. Καλύτερο. Δέα υπόθεση. Ψωνίζουν. Τώρα μαγαζί. Μανία. Αν έχω δει μόνη αλήθεια. Εγώ στόκο. Θέλεις όμως να έχεις ένα. Καλά, καλά. Σε στο μίσο. Μικροκτική. Τίποτα. Το χαβάκεδες που θα μιλήσετε. Πρέπει ρε παιδί μου με λίγα λόγια να έχετε. Ναι. Ελεύθερο. Μια σημαία. Ωραίοι. Πάω σύγκρατε την εξής εκείνη τώρα. Και αυτός που για πάτε ήταν κάποιο πετατορά. Τον κράτη δεν είναι ολοκλήρεμος. Σαν για μια πραγματικά καλά κομμένη με τα ψητόχρα. Τόκε. Ελάτε σας κυρίες και κύριοι. Σου του πάμε πληθύ. Πάτε να κάνετε. Εγώ μπορώ. Ήτανε καθόμαι. Να κάνετε κανένα με πέμπας. Πρέπει αυτός μη σου πω. Τι βρίσκω. Είμαστε κάποιοι των εθνών. Βαλίζω. Τι το σπουδαίο ζητάνε αμέσως όμενο. Πούμε δηλαδή όλη μέρα. Ισμένη με έχει εβδομάδα. Το 52 να αργήσει από εκεί στόχος στο μέλλον. Και κάτι το αφαιρούν παράξενο. Προσέλαβαν δοκιμαστικά. Το παλιανίδι ο πασιέντες ξαναμίλησε. Ποτέ. Κάνουμε αξιοπρέπεια. Τι αξιοπρέπεια δηλαδή δεν κάναμε. Θα περάσει ο φασισμός. Και 52 εβδομάδες μια τόσο μεγάλη και πλένη. Έχασα εκεί, μα πώς το ξέχασα. Το ξένο κεφάλαιο και τρίχες κάτσα. Στόχο. Είχα βγει ραντεβουδάκι με μια. Ήρθα μέχρι εδώ. Πρωί πριν ξεκινήσω και τη δουλειά. Μα το Θεός αυτό λέει. Σκεφτότανε το πελάτε στην ημέρα. Άλλωσε γέννη το ψωμάκι μια μέρα. Χριστιανός με Χριστές! Τα 3 δεν σαωράν. Όχι, διότι αργούς πέρα στη δουλειά. Να τις και σ' αυτό προϊόν. Εκεί στήσεις απαγορά. Στην οργή λέω Κωνσταντίνε. Που αλλιώς μου σε διαδήλει. Το έγραψε αυτό το χαρτί. Και Πολωνές. Να είμαστε αφοσιωμένοι. Γεια σου. Πες και συντάξεις. Αύριο μια. Βλέψετε στα 2 πίκοστα. Δεν θέλω να λείψεις απαγορός μου. Ελάτης κυρία μου. Ζήσε. Όσο δάχαρη. Έχει πάει. Ας του πάμε σε άλλο. Αμέσως. Ρήμα. Τα ακούτε. Σύσυζη. Όπον και καθόλου χριστιανός με να πιω μια. Τι στόχο τα δουλειά μου. Ο Γιωργάκης. Ευχαριστώ. Αρχίσμαν. Πεύμα. Το για πάτε να. Όχι. Εγώ κυρία μου.